με τον Μέγα Αλέξανδρο Ορφανίου που κέρδισε με 2-1 και σήμερα στην τελευταία αγωνιστική αντιμετωπίζει τον Ορέστιο Ορεστιάδος. Οι δύο ομάδες μπορούμε να πούμε ότι είναι αδιάφορες για το σημερινό αγώνα. Η Ασπίδα είναι ήδη πρωταθλήτρια, έχει βγει στη Δέλτα εθνική κατηγορία, ενώ ο Ορέστης Ορεστιάδος, όποιο και να είναι σήμερα το αποτέλεσμα, βγαίνει σαν πλήρης έτοιμος να εκτελέσει το φάουλ. Το εκτελεί ψιλοκρεμαστά, βγαίνει ο Θεοδωρίδης και μπλοκάρει την μπάλα. Ανοίγει με τα χέρια δεξιά στον Μποζατζίδη. Αυτός ξανά πίσω αφήνει στον τερματοφύλακα του το Θεοδωρίδη. Ετοιμάζει νέα παλιά για τον Γιαννιό με κεφαλιά αυτό στον Ξανθόπουλο. Άνοιγμα ωραίο του Ξανθόπουλου για τον Γιαννιό. Μπαίνει ο Γιαννιός, τον αντιμετωπίζει ο Λιμπερίδης. Η μπάλα φτάνει στον Μποζατζίδη. Γίνεται η σέντρα. Η μπάλα φτάνει στον Χατζηπαρασκευά. Ο Χατζηπαρασκευάς στον Ξανθόπουλο. Σιριτούδης με Κεωσέογλου. Η μπάλα στο Σιριτούδη. Αυτός ανοίγει πίσω στον Μάντσιο. Ο Μάντσιος ανοίγει για τον Μποζατζίδη. Ο Μποζατζίδης δεν πήγε στο τελικό της σκοπό στα δίχτυα και βγήκε κόρνερ. Παίρνει φορά, το εκτελεί. Ωραίο καλοτραβηγμένο. Βγαίνει ο Θεοδωρίδης και πριν από το Γιαννιό αποκρούει την μπάλα. Για τον Βασιλιάδη. Μπαίνει ο Βασιλιάδης, πιάνει και τη σέντρα. Ο Γιαννιός μόνος του στο δοκάρι, αφού έχασε την μπάλα ο Θεοδωρίδης, αλλά προηγουμένως ήταν σε θέση offside. Το offside ετοιμάζεται να το εκτελέσει ο Λιμπερίδη. Αφήνει τη θέση του στον Λιμπερίδη. Όμως κερδίζει, ο οποίος την μπάλα ανοίγει για τον Κομουλίδη. Κομουλίδης κάνει τη σέντρα για τον Γιαννιό. Γιαννιός το πάρει, πιάνει και το σουτ, αλλά ο Θεοδωρίδης καλά τοποθετά στην περιοχή του Καραπάνου. Διώχνει ο Μαυρίδης την μπάλα στον Δουρδούρα. Ο Γιαννιός μπερδεύεται και στην προσπάθειά του να κερδίσει την μπάλα από τον Δουρδούρα κάνει φάουλ. Το φάουλ ετοιμάζεται να το εκτελέσει ο Δουρδούρας. Ο Κομουλίδης κερδίζει, κάνει και τη σέντρα μόνος ο Γιαννιός και πολύ ωραία η απόκριση του Θεοδωρίδη στην κεφαλιά του Γιαννιού. Ο Θεοδωρίδης τώρα με τα πόδια ελευθερώνει. Το εκτελεί για τον Χατζησωτηρίου που δεν υπολογίζει καλά την μπάλα και ξαναβγάζει πλάγιο out. Ανοίγει μπροστά για τον Γιαννιό. Γιαννιός αμέσως στη σέντρα. Να ο Χατζηπαρασκευάς και η μπάλα μόλις out. Η φάση αυτή για τον Μαζάνη. Μαζάνης για τον Γιαννιό. Μαρκάρεται από τον Μποζατζίδη και κερδίζει και το φάουλ. Παίρνει φόρα. Το εκτελεί καλοτραβηγμένο. Πεδάει ο Γιαννιός και ο Κομουλίδης από κοντά πετυχαίνει το τέταρτο γκολ της Ασπίδας. Έτσι λοιπόν το 87ο λεπτό Ασπίδα Ορέστης 4-3. Θα μπορούσαμε να χαρακτηρίσουμε ένα μάτς γκραν γκινιόλ.